Τέλεια παγίδα χαρακτηρίζεται από ορισμένους η προσπάθεια εκμετάλλευσης ιδιοκτητών ακινήτων στο Ρέθυμνο, καθώς επιτίδη προσποιούνται τους υποψήφιους ενοικιαστές με φόντο την ανέβρεση σπιτιών για τα παιδιά τους, ειδικά μετά την ανακοίνωση των βάσεων. Παρά το γεγονός ότι για τους επαγγελματίες του χώρου η εξυπηρέτηση πελατών μοιάζει σπαζοκεφαλιά, αφού τα διαθέσιμα σπίτια είναι ελάχιστα σε σχέση με τη ζήτηση, πλέον έχουν να αντιμετωπίσουν και τα περιστατικά απάτης σε βαθμό δημιουργίας κοινωνικού προβλήματος. Κάποια μέλη μας έχουν πέσει θύματα σε απάτες. Προσοχή, το λέω προσοχή, μην δίνουν κωδικούς όταν τους ζητάνε να σας βάλουμε χρήματα. Προς Θεού. Γιατί έχουν γίνει πολλές καταγγελίες στο σύλλογο μας, στην ένωσή μας, ότι έχουν πέσει θύματα πάτης. Όταν θα έρθετε στο Ρέθυμνο, μας δίνετε τα λεφτά. Μην δίνουμε κωδικούς. Η ενεργειακή και οικονομική κρίση, αλλά και τα δυσεύρετα σπίτια για ενοικίαση, φαίνεται ότι ξέθαψαν από τα συρτάρια των αναμνήσεων παλιές συνήθειες, όπως εκείνες της συγκατοίκησης μεταξύ φοιτητών, τη στιγμή που ένα σπίτι στο κέντρο της πόλης του Ηρακλείου, της τάξης των 40 τετραγωνικών μέτρων, μπορεί να κοστίσει από 400 μέχρι 500 ευρώ, ενώ ένα αντίστοιχο σε περιοχή περιφερειακά του κέντρου από 280 μέχρι 300 ευρώ. Αξίζει πάντως να σημειωθεί ότι το λεγόμενο κυνήγι κρυμμένου θησαυρού, δηλαδή η έβρεση οικονομικής κατοικίας για ένα φοιτητή, μπορεί να επιτευχθεί στην περίπτωση που οι γονείς σπεύσουν προς αναζήτηση και δεν το αφήσουν για το Σεπτέμβρη. Έχει μεγάλο όγκο ζήτηση σε ενοικιαζόμενα δωμάτια ή σε καρσονιέρες, το οποίο είναι λιγότερη προσφορά από τη ζήτηση. Από τα διαμερίσματα που προοριζόταν για φοιτητική στέγη, περίπου τα μισά, 40-50% των διαμερισμάτων αυτών έχουν αποσυρθεί και έχουν γίνει Airbnb. Αναβιώνει το φαινόμενο της συγκατοίκησης. Ζητούν δηλαδή 2 ή 3 φοιτητές μαζί να βρουν ένα μεγαλύτερο διαμέρισμα προκειμένου να μοιραστούν και το μίσθωμα και τα έξοδα. Λιγοστές οι ελπίδες και για μια θέση στις φοιτητικές εστίες που δεν επαρκούν. Χαρακτηριστικό το παράδειγμα του Πανεπιστημίου Κρήτης, καθώς πέρυσι από τις 800 αιτήσεις που κατατέθηκαν, μόνο οι 440 κατάφεραν να αποκτήσουν την πολυπόθητη θέση και ένα δωρεάν κεραμίδι. Δεν υπάρχει δηλαδή αμφιβολία ότι η ενοικίαση σπιτιού παραμένει η μοναδική λύση για ορισμένους που καλούνται να υπερπηδήσουν εμπόδια για να καταφέρουν να σπουδάσουν. Όταν έχουμε ενεργούς φοιτητές περίπου 16.000 και όταν η χώρα ζει μια παρατεταμένη περίοδο κρίσης και όταν αυτή την ώρα είμαστε πάλι σε οικονομική κρίση, είναι φυσικό ότι πολλοί κόσμος χρειάζεται την κατοικία.